στο feeders. Journey together. Εδώ, απικία ολόκληροι κατσαρίδες. Πιο normal σήμερα για το sugar, δεν φοβάται, δεν έχουμε κάποιο φίδι σήμερα. Ευτυχώς. Θα ανοίξουμε το Journey together και ελπίζουμε να βγάλουμε κάτι καλό με τις κατσαρίδες. Λοιπόν, να αφήσουμε λίγο αυτό εδώ. Και κωδικός εδώ. Και έχουμε ωραία, σπιγκάτο. Δώσε κάτι καλό, θέλω το αρτικούν εδώ πέρα πάρα πολύ. Ωραία, πάρας. Κέκλεον. Ο Κέκλεον ταιριάζει εδώ πέρα γιατί είναι χαμελέοντας. Ναι, αυτό ήταν. Οι κατσαρίδες δεν ήταν τυχερές, δεν πειράζει. Δείξε ξανά μία εδώ πέρα ολόκληρη απικία. Όποιος έχει ζωάκια, ταραντούλες κτλ. Χρειάζεται τέτοια. Οπότε μείνετε συντονισμένοι για νέα επεισόδια.